Μπα και πέθαμε εγώ, Σταύρος. Δεν θα είναι μέσα εκεί, το αυτοκίνητο εκεί είναι. Το μηχανάκι του είναι. Δεν βλέπω να έχει τόσο μέσα. Belushi crazy nice in Belushi. Δώσε σύφη. Θα αλλάξω λίγο το ποδοσφαιρικό. Σταθερό εδώ. Έτσι. Εδώ χριστουγεννιάτικο δέντρο. Σύφη! Μηχανάκι είναι αυτό ρε φίλε. Το φιλαράκι το πήρα από ένα φιλαράκι κάτω πετράλωνα. Έχει ευκαιρία με το καστόφωνο και μου έκανε τώρα τα γυαλιά αντί για κράνο. Φίλε σου έχει βγει καλό, δεν έχω να κυκλοφοράει πολλά από αυτό. Έχει λάστιχα εδώ μπροστά πίσω, με αέρα ρε φίλε. Εσύ πού πας να κάνεις χόρτα. Έχω κάνει καινούργια γυαλάκια για τα χόρτα. Δεν περνάει τίποτα. Εγώ να μας πούμε λέω εγώ τώρα. Αυτή η παπαγιά θα τη κλείσουμε. Δεν βλέπω τώρα, δεν βλέπω καθόλου.